Μέσα στο 2026, 8 έφηβοι έβαλαν τέλος στη ζωή τους στην Ελλάδα. Ξεπεράσαμε τους νεκρούς όλης της περσινής χρονιάς. Στα σχολεία αναλογεί ένας ψυχολόγος ανά 5 κτίρια, παρόν μία μέρα την εβδομάδα. Ουσιαστικά δεν προλαβαίνει να μάθει ούτε τα μικρά τους ονόματα. Την ίδια ώρα, μέσα ενημέρωσης δημοσιεύουν αυτούσια τα αποχαιρετιστήρια σημειώματα. Ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας προειδοποιεί πως η λεπτομερής κάλυψη μιας αυτοκτονίας τετραπλασιάζει τον κίνδυνο μίμησης. Στην έρευνα του University College London διαβάσαμε πως το ακαδημαϊκό στρες αυξάνει τον κίνδυνο αυτοτραυματισμού κατά 8%. Στην Ελλάδα, οι απώλειες κορυφώνονται Απρίλιο και Σεπτέμβριο. Το Υπουργείο γνωρίζει πότε κορυφώνεται η πίεση. Αντί να θεσμοθετήσει μόνιμες θέσεις ψυχολόγων, στέλνει ένα έκτακτο κλιμάκιο μετά την τραγωδία και περιμένει την επόμενη.